Βάλαμε στα πάνω. Σαν αυτό το είναι. Φυσική να ξέρει, μάλλον. Κρυμμένος θησαυρός. Ο πέμπτος. Πέμπτος. Ζωντανό είναι. Την πινακίδα άγγιζε. Ο Στέλιος εδώ πέρα βάζει πρώτη ταχύτητα. Γεια σου Θεά. Ακούμε και λίγο Scorpions. Έτσι ρομαντικά λοιπόν ξεκινάμε την αναζήτηση του πρώτου γρίφου. Γιώργο! Τώρα θα ανοίξουμε το φάκελο. Κάτσε να δώσεις. Γεια σου Θεά. Λοιπόν. Πάμε κύριο παιδί που Προορισμό έχουμε την κερασιά. Βάλτε και εδώ. Κερασιά. Όπου εδώ. Εκεί τι πας αυτό. Θα πάρουμε το κέπ. This is good. Έχουμε πάρει μέρος στον πέμπτο κρυμμένο θησαυρό και είμαστε στον πρώτο γρίφο, όπου χρειαζόμαστε να μας πούνε ένα παραμύθι ή μια ιστορία του χωριού ή έναν μύθο. Κυρία Κατερίνα. Τα παλιά τα χρόνια είπαμε, τα γενιού τα κλείδωνα, βάζαμε τα κλείδωνα και βάζαμε σημάδα, εσύ, εγώ και βάζαμε ένα παιδάκι, τραβούσε χέρι, αυτό είναι της Λαβρινής.
τραγουδούσαμε. Τα γενιού τα κλείδωνα, το Θεό του χάρη δεν λέγανε. Α, λέγατε και τραγούδισες. Εμείς δεν ξέρω τραγούδι. Ξέρω όμως ότι στο Ρουσέλ, λέμε τώρα για να πάντηρασα, αφού καίγαν τα στεφάνια, εκεί είχαν αυτά τα πιχλιμπίδια τέλος πάντων, άλλους δαχτυλίδια. Ό,τι είχε Πίναν κάτι. ένα μπουκίτσα νερό και τρέχαν στο πηγάδι, στο Ρουσέλ το λέγαν. Το πηγάδι είναι το πηγάδι αυτό ακόμα. Αγόρια κορίτσια να πάνε στο πηγάδι, θα δουν το γαμπρό μέσα στο πηγάδι. Φαντάσαι, Ρίχναν ένα κόκκινο χράμια τα λέγαν τότε, ένα υφαντό στο κεφάλι και Φαντάσου. κοιτάζαν και να τους πέρασε ο Κωνσταντής. Αυτόν θα πάρω, αντί. Άλλη κορίτσα αγόρια και από εκεί σιγά σιγά αρχινούσε το αίσθημα, στέλναν προξινές, γίνονταν οι προξινές. Δεν είχε το ότι θα έπρεπε να ξέρει και η μαμά και ο μπαμπάς, δεν είχε κρύψιμο ραντεβού εδώ και εκεί. και εμένα ο άντρας μου στο πηγάδι με είδε. Στο πηγάδι και άλλος αν δεν παντρεύτηκε δεν είδε ούτε νύφη ούτε γαμπρό στο πηγάδι, είδε ένα νεκρό μες στο πηγάδι. Και τι είναι αυτό, πέθανε όμως και δεν παντρεύτηκε αυτός ο άνθρωπος, αλλά στο πηγάδι, στο Ρουσέλ τα λαϊδούν εκεί. Αυτή την ημέρα εκείνη που ήταν υποψήφιοι, να τώρα νεαρίσαν εσάς, Πηγαίνανε εκεί. πάνε στο πηγάδι και πουλά ζευγάρια και μία θεία κι όλα. Είχε φυγαίνει, ήταν, έλεγε τη μάνα μου, είδα τον Μπάρμπας, λέει, είχε έρθει από την Αίγυπτο και ήταν ωραίος. Λέει, μένα θα πάρει αυτός και αυτή ήταν πολύ ωραία, αλλά τον είδα στο πηγάδι τον Μπάρμπα του Χρήστου, λέει. Σαν εκείνα τα χρόνια, ας πούμε, μιλάμε τώρα για 90 χρόνια πριν. Θα πάρει μένα, μα ωραίος αυτός, με το μπαστούνάκι, με το καπέλο, αφού είχε έρθει από Ήθελε, έξω. δεν ήθελε, θέλω να τον πάρει. Και έγινε προξενά μετά και τον πήρε και έλεγε θα τον πάρει εμένα, λέει θα πάρει αυτός πλούσιος τάχα μου. Ήθελε, Έχει δεν λεφτά ήθελε, θέλω να απ' τον έξω. πάρει. Και έτσι γίνονταν οι προξενές. Αυτή είναι μια μικρή ιστορία και μετά από τότε άρχισαν οι πολέμοι, άρχισαν οι Γερμανοί, άρχισαν οι καταστροφές και εγώ μικρό. Και όπως τα έλεγαν τα ζήσα κιόλα, τα πρόλαβα κιόλα. Μας κυνηγούσαν, κρυβόμασταν, καίγαν τα σπίτια, παραχώνουν τα πράγματα ό,τι είχαμε σε ένα λάκκο να τα ξαναβρούν, σαπίζαν, στις σπηλιές, σε ποτάμια. Να, αυτά που Σπίτια βλέπω καμένα. τώρα, αυτά που βλέπω με θυμίζουν όλα εκείνες τις ιστορίες. Αυτά και άλλα και άλλα. Και αντάρτες και ταλοί περάσαν και πολλοί κόσμος. Κάτι που έχετε ζήσει από τότε που σας τρόμαξε πολύ. Τρόμαξε πολύ. Στην Κάπουρνα. Το 46 με 47. Ήμασταν στην Κάπουρνα. Στις Γλαφυρές. Ναι. Γλαφυρέ. Εκεί που είναι το σπίτι. Κάπουρνα είναι τουρκική. Δεν ονομασία ξέρω. του είχαν Ναι, ονομάσει είναι Τούρκοι. Γλαφυρέ. Κάπουρνα εμείς την ξέρουμε. Χαράματα χτυπούσε η καμπάνα. Αντάρτες μπαίναν, βγαίναν, φεύγαν, έρχονταν στο χωριό όλη τη νύχτα. Στρατός του φύλαγε το χωριό, στρατός. Να πάνε στον Άγιο Θανάση, είσαι πούς από εκεί. Πάνω ψηλά. Και ήταν φυλάκιο εκεί, στρατός. Δουλειά του η ομάδα, δεν ξέρω τώρα αν ήταν Εγώ χωροφύλα, δεν έζησα. χωροφυλακή ή ξέρω εγώ τι οι ήταν. Γερμανοί. Το πρωί χτυπούσε η καμπάνα, γυρνούσαν από σπίτι σε σπίτι. Ποιος Δεν είναι είπαν μέσα να αντάρτες στο πάει χωριό μας, στον εδώ. δρόμο, να ειδούν τι ήταν. Έσπρο. Εκεί που λες εσύ ήταν το σπίτι αυτό του Θείου. Στρατό ήρθε και Από εκεί πήρε δεν το είναι χωριό. του Βούσβουρα Του Βούσβουρα. και από το κάτω μέρος είναι αυτό του Θείου. Του θείου μου. Του παππού μου, Παππούς. του Θανάση Στεριού. Ναι. Εκεί του λέγανε στο χορεύτρα του. Χορεύτρα, εκεί μπροστά που είναι Ναι, μεγάλος. ναι, από είναι λίγο κοινό Ναι. έτσι. Εκεί είχαν φέρει τα άρτικα κεφάλια και τα είχαν πέρα στο δρόμο και ψάχναν τώρα μέσα στα σπίτια να μην μείνει ούτε γριά ούτε όλοι. Εγώ ήμουν μικρό, με τρύπουσε μια γιαγιά να μην πάνε εδώ, ήταν φρικτό βέβαια πράγμα αυτό. Να ειδούν τα κεφάλια και όμως στην Κάπουρνα το ξέρουν αυτό, άμα ρωτήσεις, στην πούν την ιστορία. Να γνωρίσουν ποιανού ήταν το κεφάλι, το δικό μου, το δικό του, τίνος ήταν τα κεφάλια. Φρικτό πράγμα, να χτυπάει καμπάνα, να γίνεται, τι να σας πω, χαμός μέσα στο χωριό. Και άλλοι τις παίρναν σταντάρτικο και άλλοι τις στέλναν εξορία και αδειάσαν τα χωριά όλα.
Εμείς φύγαμε από αυτού και πήγαμε στον κάμπο, είχαμε γύρια από τον πατέρα μου, ο πατέρας μου εξορία, τον αδερφό μου τον πήραν η αντάρτης, ήταν 17 χρονών, στο παραπέτασμα αγνοούμενος, μετά από 33 χρόνια τώρα που τελειώσαν αυτά και αφήσαν ελεύθερη και ήρθε ο αδερφός μου, ιστορίες. Πού ήταν εξορία? Περάσαμε πολλά. Εξορία πού ήταν? Ο πατέρας μου ήταν εξορία στο Τρίκερ. Ήταν ένοχος επειδή πήραν το παιδί αντάρτης. Και γι' αυτό αν ήταν σοβαρά, πιο βαροπινίτης θα τον στέλναν στο Μακρόνησο, θα τον στέλναν στη Λέρο. Αυτό ήταν, αλλά γιατί είχε παιδί έξω. Τα νέα έρχονταν από τον ένα από τον άλλο, σκοτώθηκε το παιδί, το σκοτώσανε αντάρτης. Έκλειγε και εμένα η μανούλα μου, βάσανα πουλά, τι να σας πω, δεν λέγονται αυτές τις ιστορίες, αυτά σας είπα εγώ. Και άλλα και να μην έχουμε ψωμί να φάμε και μας πέραναν κάπρωνα με τα γίδια και είχαμε μια γριά πάνω στα άλογο καβάλα και φυκούσαν η ομάδα του Καρασκίτσου μπαμ και μπουμ με τα όπλα και χάσαμε τη γριά, μας έπεισε. Ούτε παπούτσα, κάτι παντουφλίτσες μέσα στα πουρναρόφλα, φτάνουμε σε ένα πηγάδι και εκεί σφάζαν αυτή η ομάδα. Τραϊά, γύρια, τα κρυμούσαν, πού να μιλήσουμε εμείς, ήταν 4-5 κουπάδια. Βραδιάζει ήταν καλοκαίρι, τα στάχια, πού να πάνε τα γίδια μέσα στα στάχια, μας πειράσανε, μας πήγαν στο Ριζόμυλο. Που ψούμι, ούτε νερό, πού το βρεις το νεράκι να το πιείς, τίποτα. Όπως βλέπω τώρα αυτοί που τραβάνε αυτά και λέω έχουν δίκιο άνθρωποι. Αλλά και εδώ πώς θα αντέξει η Ελλάδα και για αυτούς. Και το σλός δεν τον κάνουν και εδώ. Πότε Πού τον θα δουλέψουν. πάνε. Χτυπούς στην πόρτα να σε δώσουν μία μπουκιά ψωμί και σε κυνηγούσαν. Φύγει δεν έχουμε. Και λέω τώρα, τι θα έρθει η σειρά μας και εμείς να τις κυνηγήσουμε άμα θα έρθουν στην πόρτα μας. Ξέρω. Τι να πεις. Δύσκολα είναι. Όσον αφορά το χωριό, είτε την άνω ή την κάτω Κερασιά, υπάρχει κανένας μύθος ή κανένα παραμύθι Παλιός μύθος. που έχει βγει για το χωριό? Για το χωριό είναι η ιστορία αυτή που τότε να πάνε Κερασιά με την αρρώστια. Τώρα δεν το θυμάμαι να σας το πω όμως. Η ονομασία της Κερασιάς πώς βγήκε? Η ονομασία της Κερασιάς. Να πάνε Κερασιά που είναι η εκκλησία, το πίσω μέρος είναι μια Πάνω πλάτη. ψηλά, που τελειώνει ο δρόμος. Μέσα στην πλατεία, όχι εκεί είναι Αγία Παρασκευή ψηλά. Αχα, ναι, Όπως πάμε, έχετε πάρει τα τελευταία χρόνια, που είναι Ναι. αντάρτης. ναι, Από εκεί προχωράμε και μπαίνουμε μέσα στην Πλατεία. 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 ναι. Γύρω-γύρω τα σκαλοπάτια έτσι και ανεβαίνουμε που πάνω είναι η ψάριδο. εκκλησία 12 Απόστολοι. Από το πίσω μέρος της εκκλησίας είναι η κυρασιά αυτή που ποτέ δεν ξηράθηκε. Εκεί φανερώθηκε ο Άγιος Απόστολος και φτιάσαν την εκκλησία πριν από εμάς. Και αυτήν η κερασιά την τρών, τα γύρια, και αυτήν γίνεται τόσο. Άντε πάλι την τρών. Ξηραίνεται, ο Δεν κορμός είναι ξηραίνεται. ξηρός, απολάει πάλι ξανά και δεν καταστρέφεται. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Λαμπρινή και την κυρία Κατερίνα. Πολλά τώρα δεν έρχονται και όλα στο μυαλό. Μας βοήθησαν. Τι να σας πω, Να είναι λύσουμε τα το πρώτο ερήπια γρίφο. του πατρικό μου, ακόμα είναι μια γονίτσα έτσι. Του τσούξαν φωτιά οι Γερμανοί και ένας θείος με τι να του σβήσει. Έπαιρνε νερό με το παγούρι, βάρβας μονοστοτές και... Ναι, τι να σας πω, και άλλη ιστορία. Εκεί στην Αγία Παρασκευή από το πίσω μέρος από είναι αναλάκους, όλο τέτοια, ουβίδης, αυτές, πώς τις λέμε, Νάρκες. όχι νάρκες, άλλες που είναι μικρές έτσι, πες το τώρα. Χειροβομβίδες. Χειρομοβίδα. Ο ένας αδερφός μου, δυο αδέρφια είχε, αυτός που ήταν έξω και ο άλλος, μικρά. Τα Αγίου Νέστορα πήγαν να μαζέψουν βιλάνεδιές. Και βρήκε τη χειρομοβίδα και την πήρε ο αδερφός μου τη χειρομοβίδα. Ο μικρός ήταν πολύ για τέτοια. Και τη φέραν στο σπίτι, τα πάνε στη σκάλα, τη σκαλίζαν. Εγώ ήμουν παραμέσα. Και μια ξαδέρφη μου εκεί, ο μεγάλος αδερφός μου, μου φαντάζει μεγάλος, 13 ας πούμε, και 11-12 θα ήταν ο άλλος. Τη σκαλίσαν, ήθελε να την κάνει τα μπακέρα. Και όπως έχει τα δουντάκια η χειρομοβίδα έτσι, τη σκάλισε,
φυκάει, τον κόβει το χέρι. Τα σπίτια εκείνα δεν είχαν ταβάνια, ήταν πρόχειρα τα σπίτια με πειραστές από πάνω. Σαν τώρα θυμάμαι και τη μερουδιά και κόλλησαν τα δάχτυλα όλα στον ταβάνι από το χερομοβίδα. Και εδώ μόλις που του μπαίνουμε στο χωριό, πριν φτάσουμε στην πλατεία, ακόμα μαζί αυτό το σπίτι, στο Κουκέικο που ήταν με ταντάρτικο νοσοκομείο. Και μόλις ακούσαν, τρέξαν και το πήραν το παιδί κάνας πρώτης βοήθειας, κόπηκε το χέρι. Εδώ έτσι ο αδερφός μου, χωρίς χέρι. Νοσηλεύτηκε λίγο εκεί, μετά στο νοσοκομείο στο Βόλο και όλα στην Κρυψώνα αυτά. Μας πιάσουν, μας δουν, μας κάνουν. Πολλές τέτοιες ιστορίες. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτά τα λίγα. Να είστε καλά. Αυτή είναι η κερασιά. Μια φορά γέμ και ένα γερό, βασιλιάς καλός, όριζε τόπο μακρινό. Θυμούμος τώρα τη γιαγιά, διαλογίζω να αρχίζει και σε καιρούς αλλότινους ο νους συναρμενίζει και σε καιρούς αλλότινους ο νους συναρμενίζει.